σε ένα βίντεο της σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock μουσικής, ταξινομημένη από το χειρότερο του άλμπουμ προς το καλύτερο κατά την προσωπική μου και μόνο άποψη. Σε αυτό το βίντεο θα σου μιλήσω για ένα από τα πιο ιδιαίτερα, πιο επιδραστικά και υπερβολικά αγαπημένα μου συγκροτήματα, για τους Talking Heads, και ακριβώς επειδή θα μιλήσουμε για Talking Heads δεν υπάρχει θέμα χειρότερου άλμπουμ, διότι όχι απλά δεν έχουν κανένα κακό άλμπουμ, ούτε καν μέτριο, αλλά όλα τους τα άλμπουμς είναι από πάρα πολύ καλά έως εξαιρετικά. Οπότε αυτό που θα σου παρουσιάσω στη συνέχεια θα είναι η δισκογραφία των Talking Heads, ταξινομημένη από το λιγότερο αγαπημένο μου άλμπουμ τους προς το υπερβολικά αγαπημένο μου άλμπουμ τους. Δισκογραφικά η γέννηση του group συνέπεσε με την έκρηξη του κινήματος της punk μουσικής. Όμως αυτοί με τον ήχο τους κατάφεραν να μπερδέψουν όλους τους ιστορικούς, τους κριτικούς και τους μελετητές της μουσικής, με αποτέλεσμα κάποιες εγκυκλοπαίδειες να τους κατατάσσουν στην post-punk, άλλες στην art rock, άλλες στην avant funk, άλλες dance rock, άλλες σε όλα τα προηγούμενα και δεν συμμαζεύεται. Προσωπικά θεωρώ ότι η μουσική των Talking Heads δεν μπορεί να γαλουπωθεί και να προσδιοριστεί κάτω από μια συγκεκριμένη ταμπέλα, γιατί στα άλμπουμς τους ανακάτεψαν με απίστευτη μαεστρία όλα τα παραπάνω είδη και ακόμα περισσότερα, όπως την afrobeat, την dance, την funk, την disco, τη reggae μουσική μέχρι και rap και βέβαια την pop και τη rock. Ενώ ο χαρακτήρας της μουσικής αυτής ήταν κυρίως η up-tempo, η ζωντανή και εξέφρενη ρυθμή, το μπρίο, αλλά όχι ότι δεν έχουν γράψει και κάποια πιο ατμοσφαιρικά και κάποια πιο mid-tempo κομμάτια. Η μουσική τους πιο πολύ εγκεφαλική, απελευθερώνει σώμα και πνεύμα. Τις 9 στις 10 φορές που θα βάλω το πρωί μουσική για να ξυπνήσει το σπίτι μου θα βάλω Talking Heads. Οι Talking Heads δημιουργήθηκαν το 1975 στη Νέα Υόρκη, καθοδηγούμενοι από τη μουσική διάνοια που ακούει στο όνομα David Byrne, με μια εξαιρετική rhythm section από τους ζευγάρι στη ζωή, την κουκλάρα Tina Weymouth στο μπάσο και τον Chris Frantz στα drums, και τέταρτο μέλος, αλλά όχι λιγότερο σημαντικό, τον Jerry Harrison στην κιθάρα, τα πλήκτρα και τα background vocals. Οι Talking Heads, αν και με σχετικά μαζεμένη δισκογραφία, άφησαν ανεξίτηλο το στίγμα τους στη rock μουσική, αλλά αυτό που με έχει στεναχωρήσει κάπως είναι ότι, από άρθρα που έχω διαβάσει δηλαδή, ότι δεν χώρισαν καθόλου καλά ως group. Τα τρία μέλη που ήταν στο back κομμάτι κατηγόρησαν σφόδρα τον David Byrne για συμπεριφορές απίστευτου εγωισμού, για το ότι καρπονόταν μόνος του όλα τα credits στην συγγραφή των τραγουδιών ενώ είχαν συνδράμει και τα άλλα μέλη, για το ότι ήταν αποκομμένος κοινωνικά από τους υπόλοιπους και γενικά για συμπεριφορές από πλευράς του ότι υποτιμούσε τη δουλειά των άλλων μελών. Αν μάλιστα έχεις δει και συναυλίες των Talking Heads, ίσως να έχεις παρατηρήσει ότι ο David Byrne ποτέ δεν κοιτάει στα μάτια κάποιο από τα υπόλοιπα μέλη. Αυτό βέβαια χωρίς να σημαίνει ότι στα live τους δεν ήταν εξαιρετικοί, δεν ήταν καταπληκτικοί και δεν συνέπαιρναν κάθε φορά το κοινό τους, για άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Τέλος πάντων, αυτό που κυρίως μας νοιάζει εμάς είναι η μουσική κληρονομιά που μας άφησαν. 8 studio albums, όπως είπαμε, όχι απλά κανένα κακό ούτε καν μέτριο, όλα είναι πάρα πολύ καλά έως εξαιρετικά, και πάμε να τα δούμε ένα-ένα, ξεκινώντας με το Little Creatures του 1985. Ξεκινάω με αυτό δεν σημαίνει απολύτως τίποτα, γιατί είναι ένα πάρα πολύ καλό άλμπουμ, απλά για μένα έχει το περισσότερο filler σε σχέση με τα υπόλοιπα. Προσωπική μου αίσθηση είναι ότι σε κάμποσα τραγούδια λείπει η κλασική Talking Heads σπιρτάδα και δημιουργικότητα, τα κλασικά Talking Heads ηχοχρώματα, και αντί αυτού έχουμε έναν πολύ καλό μεν pop δίσκο των 80s, για τα δεδομένα όμως των Talking Heads για μένα ο πιο αδύναμός τους. Φυσικά και το βαρύ πυροβολικό του άλμπουμ είναι τα singles του, τα And She Was, The Lady Don't Mind και The Road to Nowhere, καταπληκτικά κομμάτια, και το Walk It Down είναι ένα πάρα πολύ καλό κομμάτι. Τα υπόλοιπα όμως έχω την αίσθηση ότι είναι πιο generic Talking Heads τραγούδια. Παρ' όλα αυτά ξαναλέω ότι είναι ένα αξιοπρεπέστατο άλμπουμ και είναι και αυτό με τις μεγαλύτερες πωλήσεις στις ΗΠΑ, με 2 εκατομμύρια αντίτυπα και με ένα εκπληκτικό εξώφυλλο αλλά και οπισθόφυλλο, τα οποία έχουν εξαιρετική και πάρα πολύ λεπτή δουλειά. Mr. George!
Put a wiggle in your stride. Loosen up. Naked, το κύκνιο άσμα των Talking Heads που κυκλοφόρησε το 1988. Επιστροφή του group σε μια world beat extravaganza. Σε αυτό το άλμπουμ οι Talking Heads ακούγονται πιο πολύ ως μια big band με πλήθος καλεσμένων session μουσικών, κυρίως σε πνευστά και κρουστά, παρά ως ένα pop rock κουαρτέτο. Αισθητά πιο γκρουβάτο σε σχέση με τα δύο προηγούμενα albums, με το Little Creatures και με το True Stories, και η ατμόσφαιρά του να θυμίζει πιο πολύ το Speaking in Tongues και φυσικά το Remaining Light. Εάν η δυναμική της πρώτης πλευράς συνεχιζόταν και κατά τη διάρκεια της δεύτερης, ίσως και να μιλάγαμε για ένα από τα καλύτερα albums του group. Και αυτό γιατί ολόκληρη η πρώτη πλευρά βρίσκω ότι είναι καταπληκτική, εξαιρετική, ξεσηκωτική μέχρι εκεί που δεν παίρνει, ενώ η δεύτερη είναι μία από τις πιο low tempo έως ίσως και η πιο πληκτική πλευρά που υπάρχει σε album του group. Ο David Byrne εξακολουθεί να τα βάζει με κυβερνήσεις, να ανησυχεί για το περιβάλλον και για τα δεινά των εργαζομένων. Η μαϊμού των Talking Heads, πάρα πολύ καλό άλμπουμ. Του 1986, το πρώτο τελευταίο άλμπουμ των Talking Heads και για μένα το πιο υποτιμημένο τους. Όλη η πρώτη πλευρά εξαιρετική, με εξωτικούς ήχους και ρυθμούς, Love for Sale, Puzzling Evidence, Papa Legba, τραγούδια διαχρονικά, αθάνατα στο χρόνο. Η δεύτερη πλευρά εξίσου ποιοτικότατη, αλλά λίγο πιο χαμηλών τόνων, με τα Wild Wild Life, Dream Operator και People Like Us, εξίσου καταπληκτικά κομμάτια. Και βέβαια σε αυτό το άλμπουμ υπάρχει το τραγούδι από το οποίο πήρε το όνομά του, ένα από τα πιο πρωτοποριακά, εναλλακτικά, πειραματικά και συγκλονιστικά συγκροτήματα της σύγχρονης rock σκηνής. Talking Heads, True Stories. I can't seem to face up to the facts. I'm tense and nervous and I can't relax. Psycho killer, qu'est-ce que c'est? Σε μια περίοδο που η disco και η funk βασίλευαν, το κίνημα της punk ήδη είχε αρχίσει να ξεθοριάζει και μπαίναμε σιγά σιγά στην post-punk και new wave περίοδο. Αυτές οι διάνοιες της μουσικής ανακάτεψαν όλα τα παραπάνω και δημιούργησαν κάτι εντελώς πρωτοποριακό, διαχρονικό, αναλύωτο στο χρόνο και πολύ πιο μπροστά από την εποχή του. Από τις πρώτες κιόλας νότες του Aha, Love Comes to Town, καταλαβαίνεις ότι αυτό που ακούς και αυτό που πρόκειται να ακολουθήσει ήταν κάτι εντελώς ρηξικέλευτο για την εποχή εκείνη. Από τα καλύτερα debut albums όλων των εποχών, από τα πιο classic albums της δεκαετίας του 70, πάρα πολύ δυνατό και πολύ όριμο για debut το album, με μια rhythm section πραγματικό οδοστρωτήρα και συνθέσεις εντελώς πρωτοποριακές. Το πρώτο τελευταίο track του album είναι το Psycho Killer, ίσως εάν κάποιος έχει ακούσει μόνο ένα τραγούδι των Talking Heads, μάλλον θα είναι αυτό. Επίσης εξαιρετικά τραγούδια και τα No Compassion, Don't Worry About The Government, The Book I've Read. Όμως εδώ υπάρχουν και κάποια από τα τραγούδια των Talking Heads που με κρεβίζουν και πιο πολύ απ' όλα, όπως τα Happy Day και First Week, Last Week. About Buildings and Food, το δεύτερο δύσκολο για κάθε μπάντα άλμπουμ, ειδικά εάν το πρώτο έχει δημιουργήσει τόσο πολύ μεγάλες προσδοκίες. Το δεύτερο άλμπουμ της μπάντας λοιπόν είναι ένα εξίσου εξαιρετικό με τον ντεμπούτο, είναι ένα βήμα πιο μπροστά από το 77, το μαρτυράνε και τα κομμάτια ογκόληθοι που υπάρχουν εδώ, όπως τα Warning Signs, Stay Hungry και η διασκευή Take Me to the River, αλλά και η ατμόσφαιρα και τα vibes που εκπέμπονται από τα αυλάκια αυτού του δίσκου, καθώς είναι ένα καταπληκτικό άλμπουμ στην ολότητά του και αισθάνομαι άβολα που το έχω σε σχετικά χαμηλή θέση. Ίσως εάν αυτό το άλμπουμ υπήρχε στο οπλοστάσιο ενός άλλου group, τότε παίζει να ήταν και στο νούμερο 1. Speaking in Tongues. 3 χρόνια μετά το καταγενική ομολογία Magnum Opus τους, το Remaining Light, καταφέρνουν και κυκλοφορούν ένα άλμπουμ στο οποίο αποτυπώνεται πλήρως
ο σφιγμός της εποχής εκείνης. Με τις δίσκο, με τα πάρτι στο σπίτι, θα μπορούσες να βάλεις αυτό το δίσκο να παίζει όλο το βράδυ και ο κόσμος να χορεύει ασταμάτητα και να είναι όλοι οι συμμετέχοντες πανευτυχείς. Οργιαστική ρυθμή, ασταμάτητος χορός, ένα πολύ σοφιστικέ και πολυσχηδές μείγμα λευκής, funk, soul, reggae, dub, disco, που από μόνος του αυτός ο δίσκος πρέπει να έχει επηρεάσει πάρα πολλούς άλλους μελλοντικούς καλλιτέχνες όλων των προαναφερθέντων ρυθμών. Burning down the house, I get wild, swamp, pull up the roots. Το τελευταίο κομμάτι, Naive Melody, όλο το άλμπουμ όμως είναι εξαιρετικό. Τη μουσική και τα groups που δεν μάσησαν από τις προσταγές της εκάστοτε εποχής και χάραξαν απερίσπαστη τη δική τους πορεία. Στο τρίτο τους άλμπουμ οι Talking Heads ενσωματώνουν με τόσο μοναδικό και ιδιαίτερο τρόπο ακόμα περισσότερα στοιχεία disco, funk και afrobeat, σηματοδοτώντας ένα πρώτο transition στον ήχο τους και με τη βοήθεια του μαέστρου Brian Eno στην καρέκλα του παραγωγού, που πρόσθεσε και αυτός τις δικές του ηλεκτρονικές πινελιές, δημιουργούν ένα άλμπουμ ακόμα πιο τολμηρό και πιο ευρηματικό, κάνοντας ένα ακόμα βήμα προς τα εμπρός μετά τα δύο πρώτα εξαιρετικά άλμπουμς τους. Η πρώτη πλευρά του Fear of Music είναι ένα πάρτι μέχρι τελικής πτώσεως, ενώ η δεύτερη είναι σε πιο mid-tempos ρυθμούς, αλλά και αυτή εξίσου απολαυστική. Τα τραγούδια που κλέβουν πιο πολύ την παράσταση είναι τα E Zimbra με τα αφρικάνικα vibes και με τον Robert Fripp στη lead κιθάρα. Το Life During Wartime βέβαια, στο οποίο με ηχητικό background τους funk ρυθμούς, ο David Byrne αφηγείται το πώς μπορεί να είναι η ζωή εν καιρό πολέμου, αλλά απ' την άλλη είναι και μια αλληγορική περιγραφή της καθημερινότητάς μας που έτσι κι αλλιώς μοιάζει με μια μάχη. Air, Heaven, Drugs, εξίσου εξαιρετικά κομμάτια, όμως για μένα το κομμάτι που μου αρέσει πιο πολύ από το Fear of Music είναι το Cities. Ολόκληρο όμως το άλμπουμ είναι εξαιρετικό και βέβαια είναι ο προπομπός για το απόλυτο αριστούργημα που θα ακολουθήσει. Να βάλεις στην κορυφή των άλμπουμς των Talking Heads το Remaining Light, είναι τέτοιο το κράξιμο που θα πέσει που δεν αξίζει τον κόπο να μην το κάνεις. Εξυπακούεται βέβαια ότι είναι ένα καταπληκτικό άλμπουμ, ένα εξαιρετικό άλμπουμ, είναι ένα πολυεπίπεδο έργο που δεν μπορεί να καταταχθεί σε κανένα είδος μουσικής, είναι αθάνατο στο χρόνο, είναι ένα από τα καλύτερα άλμπουμ σε rock συγκροτήματος που ηχογραφήθηκε ποτέ και που βέβαια τι δεν παίζουν οι Talking Heads σε αυτό, από funk, από rap, από reggae, afrobeat. Ξανά υπό την καθοδήγηση του Brian Eno στο τιμόνι του παραγωγού, το group θα εκτοξεύσει εντελώς άφοβα τη δημιουργικότητά του και τους πειραματισμούς του σε δυσθεώρητα ύψη και θα μας σερβίρει ένα από τα πιο καινοτόμα άλμπουμς της rock μουσικής. Έντονα πολιτικοποιημένη, έξυπνη και με βαθύτερο νόημα η στίχη που έχει γράψει ο David Byrne, με θέματα εμπνευσμένα από το σκάνδαλο Watergate και από το να κυνηγάς τα όνειρά σου με οποιοδήποτε κόστος και διάφορα άλλα πολύ ενδιαφέροντα θέματα. Μπορεί το εναρκτήριο πολύ έξυπνο και εύστοχα πολιτικοποιημένο Born Under Punches να δίνει τον τόνο για το οργιαστικό πάρτι που πρόκειται να ακολουθήσει. Μπορεί το Cross-Eyed Painless με τον ακαταμάχητο ρυθμό να καταλήγει σε ένα από τα καλύτερα λευκά rap τραγούδια. Μπορεί στο The Great Curve τα αφρικάνικα grooves να σου παίρνουν το μυαλό και να μην σε αφήνουν δευτερόλεπτο να βάλεις κόλλο κάτω. Μπορεί το smash hits του άλμπουμ να είναι το εξαιρετικό και με τους καταπληκτικούς στίχους και ένα από τα καλύτερα τραγούδια του group βέβαια το Once in a Lifetime. Μπορεί το Houses in Motion να είναι ένα μοναδικό blend reggae, funk, dub και με λίγο άρωμα ανατολής. Μπορεί το άλμπουμ να κλείνει με έναν εντελώς διαφορετικό τρόπο από αυτόν που έχεις βιώσει έως εκείνη την ώρα ως ακροατής, με το πιο κατανυκτικό κομμάτι που υπάρχει σε αυτό, δηλαδή με το The Overload. Εμένα όμως η μεγαλύτερη αδυναμία μου από ολόκληρο το άλμπουμ είναι το Listening Wind,
που μπορείς να πεις ότι είναι και το πιο mid-tempo και ατμοσφαιρικό από όλα τα υπόλοιπα τραγούδια, χωρίς αυτό να σημαίνει βέβαια ότι δεν το λατρεύω ολόκληρο το Remaining Light. Εκείνη την περίοδο οι Talking Heads, για να αναπαράγουν τον ήχο του Remaining Light στις συναυλίες τους, αλλά και του προηγούμενου βέβαια του Fear of Music, είχαν επιστρατεύσει ένα σωρό καλεσμένους session μουσικούς, με πρώτο και καλύτερο τον Adrian Belew σε δεύτερη φωνή και κιθάρα, ο οποίος τα αμέσως επόμενα χρόνια θα έμελε να ήταν ο επόμενος frontman στην δεύτερη μετενσάρκωση των θρελικών King Crimson. Και δεν το συζητάμε βέβαια ότι όχι μόνο το Remaining Light και το Fear of Music, αλλά και όλα τα albums των Talking Heads δεν ανήκουν σε μια συγκεκριμένη εποχή, αλλά είναι όλα διαχρονικά έργα. Μπορείς να τα ακούσεις οποιαδήποτε ώρα και στιγμή χωρίς να σε ξενήσουν καθόλου. Αυτό σημαίνει ότι οι Talking Heads ήταν πραγματικές διάνοιες. Αυτά ήταν τα 8 albums των εξαιρετικών Talking Heads, των ξεχωριστών από οποιοδήποτε άλλο rock and roll group. Το έχω πει και το ξαναλέω όμως τόσες φορές ότι αυτές είναι οι καθαρά προσωπικές μου επιλογές και προτιμήσεις. Να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.